Η πρωτοφανής καταστροφή στον Λίβανο από τις φωνικές εκρήξεις στη Βηρυτό, την ώρα μάλιστα που η χώρα καλείται να αντιμετωπίσει εκτός της πολύπλευρης δικής της κρίσης και την έξαρση κρουσμάτων του νέου κορονοϊού, πυροδότησε ένα εξίσου πρωτοφανές κύμα διεθνούς συμπαράστασης. Έμπρακτα εξέφρασε εξ αρχής την αλληλεγγύη της στη δοκιμαζόμενη χώρα η Ελλάδα, στέλνοντας κλιμάκιο της ΕΜΑΚ για την ενίσχυση των ντόπιων σωστικών συνεργείων, ενώ υπάρχει προθυμία και ετοιμότητα για αποστολή περαιτέρω συνδρομής με κάθε πρόσφορο μέσο. Επικεφαλής του κλιμακίου τέθηκε ο Υφυπουργός Εξωτερικών Κώστας Φραγκογιάννης, ο οποίος περιγράφει στο Euronews όσα είδε. Είναι σαν μία μικρή Χειροσίμα, δηλαδή δεν έχει μείνει τίποτε σε μία μεγάλη ακτίνα γύρω από το σημείο της έκρηξης. Πήγα εκεί και αυτό που είδα, σκελετούς από κτίρια με διαλυμένες προσώψεις, με τζάμια, με δομικά υλικά πεταμένα δεξιά και αριστερά. Κόσμο απελπισμένο. Η Ελλάδα ήταν μεταξύ των πρώτων χωρών που έσπευσε να βοηθήσει και αυτό έχει τον δικό του πολιτικό συμβολισμό εν μέσω εντάσεων στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Έχουμε έναν πόλεμο που κρατάει εδώ και αρκετό καιρό στην Συρία, έχουμε ένα καινούριο πόλεμο στη Λιβύη, υπάρχουν εντάσεις. Είναι μια δύσκολη γειτονιά του πλανήτη και πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε προκειμένου να επαναφέρουμε την ειρήνη και τις καλές γειτονικές σχέσεις. Νομίζω ότι αυτό το οποίο θέλαμε να δείξουμε χθες είναι ότι η Ελλάδα είναι μέσα στα πράγματα. Θέλουμε να συνδράμουμε σαν ένας καλός γείτονας και θέλουμε να δείξουμε πώς οι γείτονες πρέπει να φέρουν το ένα στον άλλον. Η ελληνική κοινότητα Λιβάνου αριθμεί περίπου 5.000 μέλη, εκ των οποίων 4.500 κατοικούν στην πρωτεύουσα. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών έχει δώσει στη δημοσιότητα τα τηλέφωνα επικοινωνίας για Έλληνες πολίτες που επηρεάστηκαν από τις εκρήξεις, ενώ οι διπλωματικές υποδομές της Ελλάδας στον Λίβανο, παρά τις υλικές ζημιές στο κτίριο της πρεσβείας, λειτουργούν κανονικά. Σύμφωνα με τον κύριο Φραγκογιάννη, αιτήματα επαναπατρισμού δεν έχουν υπάρξει. Από τις εκρήξεις τραυματίστηκαν 5 Έλληνες, οι 2 εκ των οποίων νοσηλεύονται σε σοβαρή κατάσταση, ενώ σύμφωνα με τις έως τώρα πληροφορίες, μία Ελληνίδα περιλαμβάνεται στους νεκρούς.